Γεια σας. Είμαστε πάλι εδώ σήμερα για να σας πω τις εντυπώσεις μου σχετικά με τις δοκιμές που έγιναν με το συγκεκριμένο ηλεκτρικό ποδήλατο. Ο σωματότυπος μου είναι 1,76 το ύψος και 77 κιλά το βάρος. Όπως βλέπετε και στο GPS που έχω προσαρμόσει, τα χιλιόμετρα που έχουν διανυθεί είναι 36,30 χιλιόμετρα. Εξυπακούεται με μία φόρτιση της μπαταρίας, την αρχική φόρτιση, και όπως μπορείτε να δείτε και στο display, θέλει φόρτιση μπαταρία. Αυτά τα χιλιόμετρα έχουν διανυθεί σε άσφαλτο, σε χωματόδρομο, σε ανηφόρες και κατηφόρες. Τα πετάλια τα έχω χρησιμοποιήσει, μπορώ να πω, σχετικά λίγο, και ιδίως αποστάση στην εκκίνηση σαν υποβοήθηση και σε κάποιες ανηφόρες στις οποίες χρειαζόταν υποβοήθηση. Όπως είναι γνωστό, η μπαταρία για να αποδώσει τα μέγιστα πρέπει να γίνουν κάποιοι κύκλοι φόρτισης. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πιστεύω μετά από 3-4 φορτίσεις η μπαταρία θα μπορέσει να αποδώσει τα μέγιστα. Για το θέμα συμπεριφοράς έχω να πω μόνο τα καλύτερα. Στο θέμα της άνεσης τουλάχιστον, η μπροστινή ανάρτηση σε συνδυασμό με την πίσω και αυτή η καταπληκτική σέλα δεν αφήνουν να περάσει το παραμικρό στο σώμα. Τα φρένα είναι πάρα πολύ καλά, δισκόφρενα μπρος πίσω. Τα φώτα, όπως θα δείτε και στο βίντεο που έχω ανεβάσει, είναι πάρα πολύ καλά και δυνατά για οδήγηση τη νύχτα. Για το θέμα κατασκευής δεν έχω λόγια, πάρα πολύ στιβαρή κατασκευή. Άλλωστε το πλαίσιο, όπως είπαμε, είναι μεταλλικό και σίγουρα αυτό έχει να πει πολλά. Δεν αισθάνθηκα κάπου κατά την οδήγηση κάποια ανασφάλεια, παρόλο τους τροχούς των 12 ετζών. Είναι σταθερό. Η αυτονομία πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλή σαν πρώτη ένδειξη με την αρχική φόρτιση της μπαταρίας. Δηλαδή 36 χιλιόμετρα είναι πάρα πολύ καλά. Η τελική ταχύτητα που καταγράφηκε, και θα ανεβάσω τα δεδομένα στο βίντεο μέσω GPS, μου έδειξε 28 χιλιόμετρα. Ξαναλέω και πάλι, για ένα ηλεκτρικό ποδήλατο των 12 ιντσών. Αυτά είχα να σας πω. Οι εντυπώσεις μου από το συγκεκριμένο ηλεκτρικό ποδήλατο είναι, μπορώ να πω, άριστες, και είναι και κάτι που ομολογώ ότι το περίμενα. Δηλαδή για την ποιότητα της DYU ήμουν σίγουρος. Αυτά από εμένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Αν θέλετε, γραφτείτε στο κανάλι μου, γιατί θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο.
Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.